Σήμερα θα μιλήσουμε για καλλιέργεια κάκτων από σπόρους. Θα πούμε τα υπέρ και τα κατά του να καλλιεργούμε κάκτους από σπόρους, σε σχέση με το να αγοράζουμε κάποια έτοιμα φυτά, και κάποια μυστικά για να έχουμε σχετικά καλύτερα αποτελέσματα. Ένα disclaimer πριν ξεκινήσουμε. Θα δείξω το δικό μου τρόπο, πώς καλλιεργώ εγώ τους κάκτους από σπόρους. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ο σωστός τρόπος ή ότι είναι ο μόνος τρόπος. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι, ο καθένας μπορεί να βρει τι του ταιριάζει, αναλόγως στις συνθήκες του, αναλόγως τις συνήθειές του. Εγώ γενικά, επειδή δεν το έχω και πολύ με το να ποτίζω τακτικά και να είμαι πάνω από τα φυτά συνέχεια, προτιμώ την κλειστή σπορά του κάκτων. Όταν λέμε κλειστή σπορά, εννοούμε ότι φυτεύουμε τους κάκτους σε κλειστό περιβάλλον εντελώς, τους ποτίζουμε στην αρχή και μετά μπορεί και για μήνες να μην χρειαστεί να τους αγγίξουμε καθόλου. Αλλά πάμε να δούμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε όταν αποφασίσουμε να κάνουμε μια σπορά κάκτων, και βασικά οποιαδήποτε σπορά, οποιοδήποτε φυτού, είναι να προετοιμαστούμε. Να προετοιμάσουμε τα υλικά μας, τα σκεύη μας κλπ. Επειδή οι συνθήκες για να φυτρώσει οποιοδήποτε σπόρος είναι υψηλή υγρασία και υψηλή θερμοκρασία, στους κάκτους μία παραπάνω, θέλουν ακόμη παραπάνω υγρασία και θερμοκρασία από ό,τι άλλα φυτά, αυτές οι συνθήκες είναι που ευνοούν και οτιδήποτε παθογόνο σε ένα γλαστράκι. Οπότε, όταν λέμε να ετοιμάσουμε τα γλαστράκια των κάκτων και τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε, εννοούμε να είναι πεντακάθαρα και να έχουν λιγότερες πιθανότητες να κουβαλάνε πάνω τους κάποιο μύκητα, κάποιο βακτήριο που θα προσβάλλει μετά όλο το γλαστράκι. Οπότε ξεκινάμε πλένοντας τα γλαστράκια μας, είτε αυτά είναι σκεύη αυτοσχέδια, όπως αυτό, είτε είναι κανονικά γλαστράκια φυτορίων. Ξεκινάμε πλένοντας τα πολύ καλά, καθαρίζοντας τα, να μην έχουν τίποτα πάνω ίχνη από οποιοδήποτε προηγούμενη σπορά ή προηγούμενα φυτά που είχαμε μέσα. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να προετοιμάσουμε, γιατί είπαμε ξεκινάμε με τις προετοιμασίες, είναι το χώμα των κάκτων. Οι σπόροι των κάκτων θέλουν ένα μείγμα πολύ αεράτο, να μπορεί να κρατάει οξυγόνο μέσα από το χώμα, να κρατάει αέρα και να μην πακτώνει όταν το ποτίσουμε και μετά. Οπότε μέσα στο χώμα που θα χρησιμοποιήσουμε, καλό είναι να έχουμε περλίτη, άμμο, υλικά τέτοια που αφήνουν το χώμα να αναπνεύσει. Ελαφρύ χώμα λοιπόν, με πολύ και χοντρή άμμο, περλίτη. Προσωπικά βάζω και λίγο κόμποστ μέσα, για να έχει και λίγη θρεπτική αξία το χώμα. Και φυσικά ό,τι υλικό βολεύει στον καθένα και χρησιμοποιεί ο καθένας, και για τους κάκτους του ακόμη, απλά πιο ελαφρύ. Το χώμα όμως δεν είναι μόνο τα υλικά του. Το ίδιο το χώμα και αυτό μπορεί να μεταφέρει παθογόνους οργανισμούς. Οπότε και αυτό πρέπει να είναι καθαρό. Πώς το καταφέρνουμε αυτό? Προσωπικά το ψήνω. Ετοιμάζω το χώμα μου, το μείγμα που θα φτιάξω, το βάζω σε ένα ταψί, το νοτίζω να είναι υγρό και το βάζω στο φούρνο. Συνήθως ένα μισάωρο στους 180 βαθμούς, κάνει το νερό να βράσει μέσα, το ανακατεύω και 2-3 φορές ενδιάμεσα και αυτό είναι αρκετό και για να αποστηρώσει το χώμα, αλλά και επειδή βάζω χώμα κήπου, βάζω κόμποστ, αυτά πολλές φορές μεταφέρουν και σπόρους από αγριόχορτα και να μην μπορεί να φυτρώσει τίποτα από αυτά. Έχω προσπαθήσει και με χώμα χωρίς να το ψήσω. Δεν θα πω ότι ήταν πάντα αποτυχία, αλλά πολλές φορές βγαίνοντας χορταράκια μέσα στους κάκτους, ήταν αδύνατο να τραβήξω αυτά τα χορταράκια χωρίς να ξεριζώσω τα σπορόφυτα των κάκτων. Οπότε προτιμώ πλέον να ψήνω το χώμα, να μην βγαίνει τίποτα σε αυτό το χώμα και να μπορώ να το έχω πιο ελεγχόμενο. Φυσικά, αν χρησιμοποιούμε κάποιο χώμα εμπορίου που δεν έχει καθόλου σπόρους μέσα, μπορεί να λειτουργήσει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, χωρίς κανένα πρόβλημα.
Αφού λοιπόν ψήσω το χώμα μου και κρυώσει, προχωράω στο να προετοιμάσω το γλαστράκι για να δεχτεί τους σπόρους. Τέρμα κάτω στο κάθε γλαστράκι, είτε αυτό είναι σκεύος, είτε είναι γλαστράκι κανονικό, είτε είναι τζαρδινιέρα ολόκληρη, μπορεί να είναι οτιδήποτε σκεύος. Τέρμα κάτω βάζω ελαφρόπετρα. Η ελαφρόπετρα με βοηθάει σε δύο πράγματα. Πρώτον, κρατάει λίγο παραπάνω την υγρασία αλλά και τον αερισμό του χώματος καλύτερα. Έχω παρατηρήσει ότι ακόμη και σε μεγάλα φυτά με την ελαφρόπετρα κάτω οι ρίζες αναπτύσσονται πιο καλά. Και δεύτερον, μειώνει το πόσο χώμα θα βάλω στο κάθε γλαστράκι. Τα σπορόφυτα χρειάζονται ελάχιστο χώμα. Δηλαδή, μετά από ένα χρόνο που θα τα μεταφυτεύσω, να καταλαμβάνουν ένα δάχτυλο από την επιφάνεια της γλάστρας. Οπότε και δεν υπάρχει λόγος να έχω εγώ 5, 6, 7, 10 εκατοστά χώμα μέσα, το οποίο με την υγρασία που έχει από κάτω δεν θα στεγνώσει ποτέ και είναι κάτι οργανικό, οπότε πάντα το φοβάμαι μη μου δημιουργήσει προβλήματα. Αλλά και εξοδεύω το χώμα που το φτιάχνω και φτιάχνω συγκεκριμένη ποσότητα για να βγουν αρκετά γλαστράκια. Οπότε, ελαφρόπετρα κάτω, σχεδόν το μισό γλαστράκι συνήθως, το χώμα που έχω ετοιμάσει και έχω αποστηρώσει από πάνω και τι μένει, οι σπόροι μας. Οι σπόροι εννοείται, αν είναι αγοραστοί, είναι καθαροί, είναι αποστηρωμένοι οι ίδιοι τους, δεν έχουν θέμα. Αν είναι δικοί μας σπόροι, γιατί τα τελευταία χρόνια βάζω μόνο δικούς μου σπόρους, εκτός και αν βρω κάτι στη ευκαιρία, πρέπει να είναι πεντακάθαροι, όπως και τα γλαστράκια μας, όπως όλα, γιατί ακόμη και ο σπόρος μπορεί να μεταφέρει κάποιο μύκητα ή κάποιο άλλο μικροοργανισμό που θα χαλάσει όλο το γλαστράκι μας. Προτιμώ να φτιάχνω πολλά μικρά γλαστράκια με 20, 30, 50 σπόρους το καθένα περίπου μέσα, παρά να φτιάξω ένα μεγάλο και να τους βάλω όλους μέσα. Ο λόγος είναι απλός. Πολλές φορές, χωρίς να μπορώ να εντοπίσω το γιατί συνέβη αυτό, ένα γλαστράκι καταστρέφεται. Ένα σπορείο μου θα πιάσει μύκητα, θα πάνε όλα στραβά. Αν τα έχω όλα μαζί σε ένα σπορείο και μοναδικό, και αυτό μολυνθεί για κάποιο λόγο, πάει στραβά, θα χάσω όλη μου τη σπορά. Οπότε προτιμώ μικρά γλαστράκια, μέγεθος και σεδάκι γιαουρτιού ή τυριού, λίγους σπόρους. Αν κάποιο πάει στραβά, έχω χάσει 20-30 σπόρους. Τα υπόλοιπα θα ζήσουν. Αν όλα πάνε καλά, τόσο το καλύτερο για μένα. Είναι και πιο ελεγχόμενο με αυτόν τον τρόπο. Να πω εδώ ότι η σπορά των κάκτων σε σχέση με άλλα φυτά έχει μια μικρή διαφορά. Όλα τα φυτά, τους σπόρους τους, σε όλα τα φυτά, τους σπόρους τους καλύπτουμε με χώμα από πάνω. Οι κάκτοι, οι περισσότεροι τουλάχιστον κάκτοι, θέλουν φως για να βλαστήσουν. Οπότε τους σπόρους απλά τους ρίχνουμε στην επιφάνεια της γλάστρας και τους ποτίζουμε. Δεν τους καλύπτουμε εντελώς με χώμα. Αν βάλουμε ένα ψηλό στρώμα άμμου για να στέκονται καλύτερα όταν θα αρχίσουν να σκάνε τα σπορόφυτα, βοηθάει. Αλλά ποτέ δεν καλύπτουμε εντελώς το σπόρο. Αν είναι πολύ μικρός ο σπόρος, ούτε στρώμα άμμου ούτε τίποτα. Αν είναι μεγάλος όπως είναι από τα αστρόφυτα, ας πούμε, μπορούμε να βάλουμε ένα μικρό στρώμα πολύ ψηλό χαλίκι χοντρή άμμου. Έχουμε λοιπόν τους σπόρους μας φυτεμένους στο γλαστράκι που ετοιμάσαμε και έρχεται η ώρα του ποτίσματος. Το πότισμα πρέπει να είναι πολύ γέρο. Ξεχάστε ότι ξέρατε για τους κάκτους, οι σπόροι, τα σπορόφυτα και μέχρι να γίνουν οι κάκτοι να πάρουν τη μορφή που έχουν σαν ενήλικες κάκτοι, θέλουν πολύ νερό, πολύ υγρασία. Οπότε, ποτίζουμε είτε με ψεκαστηράκι πάρα πολύ καλά να τρέχει το νερό από κάτω, είτε βυθίζοντας όλο το γλαστράκι σε μια λεκανίτσα με νερό. Στο πότισμα αυτό το πρώτο που κάνω, χρησιμοποιώ και κάποιο μυκτοκτόνο συνήθως, για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο πιο πολύ και επειδή είναι η σπορά κλειστή. Τώρα, γιατί προτιμώ την κλειστή σπορά, είπα στην αρχή ότι εγώ δεν είμαι τόσο τακτικός με το πότισμα και γι' αυτό χρησιμοποιώ την κλειστή σπορά.
επειδή κάτι θέλουν τόσο πολύ υγρασία, όταν και στο περιβάλλον τους και στο χώμα τους θέλουν υγρασία, όταν έχουμε ανοιχτή σπορά, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ τακτικοί, να ψεκάζουμε συνέχεια, να τους κρατάμε ένα επίπεδο υγρασίας ακόμη και στο περιβάλλον τους καλό. Όταν τους κλείνουμε, η υγρασία είναι στο 100% και στο περιβάλλον τους. Έχω κλείσει κάκτους, έχω φυτέψει έτσι με σπόρο κάκτους και τους έχω κλείσει αεροστεγός και τους έχω βγάλει τον επόμενο χρόνο. Και πέρυσι έχω κάνει τέτοια σπορά και τους άνοιξα φέτος, πριν μερικές μέρες. Όπως βλέπετε βγήκαν υγιή φυτά, αρκετά μεγάλα, με καλή ανάπτυξη. Στη σπορά που έκανα φέτος, αποφάσισα να μην κλείσω εντελώς αεροστεγός κάκτους. Είναι καλυμμένοι από πάνω. Ελπίζω να είμαι πιο τακτικός με τα ποτίσματά τους και να μην τους ξεχάσω και ξεραθούν όλοι. Κανονικά έχουν τρύπες αποσράγγισης από κάτω, απλά από πάνω τον πρώτο καιρό, για κάνα μήνα, μπορεί και 2, θα είναι καλυμμένοι με καπάκια ή με νάιλον για να κρατάνε την υγρασία του περιβάλλοντος. Μετά από 1-2 μήνες, σταδιακά θα ανοίξουν αυτά τα καπάκια. Στην αρχή θα τα ανοίξω λίγο, θα έχει ένα μικρό κενό να παίρνει αέρα. Μετά από 2-3 μέρες θα ανοίξει πιο πολύ και πάει λέγοντας μέχρι να ανοίξει εντελώς. Στη σπορά που κάνω τώρα με αυτόν τον τρόπο, χρειάζεται ανά 3-4 μέρες τουλάχιστον να ελέγχονται οι κάκτοι, να βλέπουμε αν έχουν πάνω υγρασία, αν είναι υγροί μέσα, ούτως ώστε να μην στεγνώσουν εντελώς και μας χαλάσουν. Γιατί δεν είναι κλειστή σπορά. Στην κλειστή σπορά τους αφήνεις και ένα χρόνο μετά να τους κοιτάξεις, δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν χάσει την υγρασία τους. Συνήθως τους κοιτάω μια φορά το μήνα, τους 2 μήνες, μήπως τυχόν και έχει κάποια διαρροή ένα σακουλάκι και χρειαστεί να ποτίσω ξανά. Ο τρόπος λοιπόν που κάνω φέτος είναι λίγο υβριδικός. Ούτε ανοιχτή σπορά ούτε κλειστή σπορά. Στην αρχή κλειστή σπορά και θα ανοίξουν σχετικά γρήγορα. Σε κάνα δίμηνο, τρίμηνο θα ανεβάσω βίντεο αν είναι στο τέλος του καλοκαιριού να δούμε αν πήγε καλά. Επειδή πιστεύω ότι πολλοί θα θέλουν να αποφύγουν το μυκητοκτόνο, γενικά και εγώ θέλω να τα αποφεύγω όσο μπορώ, τουλάχιστον σε πράγματα που τρώμε, δεν είμαι υπέρ των φαρμάκων, είναι η μόνη περίπτωση που χρησιμοποιώ κάποιο φάρμακο. Μπορούμε να τα αποφύγουμε το μυκητοκτόνο, απλά εν γνώση μας θα έχουμε πιο πολλές αποτυχίες. Δεν θα πάνε πάντα καλά τα πράγματα. Όσο καλύτερα αποστηρώνουμε και όσο καλύτερα, πιο καθαρά είναι τα υλικά μας, τόσο πιο πολλές επιτυχίες θα έχουμε, αλλά θα αυξήσουμε και το ποσοστό των αποτυχιών λόγω κάποιων μυκητών κλπ. Εκεί θα χρειαστεί να παρέμβουμε κιόλας κάποια στιγμή, όταν βγάλει μύκητα κάποιο γλαστράκι, να το βοηθήσουμε, να το ανοίξουμε πιο γρήγορα, αναλόγως τι θα βγάλει. Άλλη μια διαφορά που έχουν τα σπορόφυτα των κάκτων με τους ενήλικες κάκτους είναι το φως που χρειάζονται. Οι περισσότεροι ενήλικες κάκτοι χρειάζονται καλή έκθεση στον ήλιο και σε απευθείας ήλιο. Κάποιοι όχι τόσο πολύ, αλλά πάλι θέλουν κάποιες ώρες τη μέρα απευθείας έκθεση στον ήλιο. Κάποιοι δεν τους ενοχλεί και να είναι όλη μέρα εκτεθειμένοι στον ήλιο, τουλάχιστον σε συνθήκες εδώ τις δικές μας. Τα σπορόφυτα από την άλλη δεν θέλουν καθόλου απευθείας έκθεση στον ήλιο. Καίγονται πάρα πολύ εύκολα, πανεύκολα. Τους βάζω σε μέρος που να μην χτυπάει κατευθείαν ο ήλιος και από πάνω βάζω και δίχτυ σκίασης για σιγουριά. Τουλάχιστον για τους πρώτους 2-3 μήνες αυτό είναι στάνταρ. Τα σπορόφυτα που έχω από πέρσι ακόμη δεν τα έχει δει ο ήλιος απευθείας και είναι μια χαρά όπως τα είδατε. Δεν έχουν πάθει etiolation, να φεύγουν, να γίνονται ψηλοί υπερβολικά λόγω έλλειψης φωτός. Δεν έχουν τέτοιο θέμα. Όσο είναι μικροί, θέλουν προστασία από τον ήλιο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ο ενήλικος κάκτος, από τη φύση του, είναι εκτεθειμένος στον ήλιο όλη μέρα. Όταν ρίχνει το σπόρο του και βγαίνει ένα σπορόφυτο, αυτό συνήθως, αυτό που φυτρώνει, που πετυχαίνει στη φύση να επιβιώσει,
φυτρώνει κάτω από ξερά χόρτα, από θάμνους, από άλλα φυτά ή ακόμη και από τον ίδιο το μητρικό κάκτο. Οπότε στην αρχή της ζωής του είναι προστατευμένο εντελώς από τον ήλιο. Ξεκινάει τη ζωή του σε συνθήκες σκιάς και μεγαλώνοντας φτάνει στον ήλιο και έχει απευθείας έκθεση σε αυτόν. Οπότε το ίδιο πρέπει να γίνεται και στην καλλιέργεια. Στην αρχή της ζωής του δεν θα έχει πλήρη σκιά, σε φωτεινό μέρος, χωρίς απευθείας ήλιο, και στη συνέχεια σταδιακά, σιγά σιγά μεγαλώνοντας, θα εκτίθεται και όλο και παραπάνω στον ήλιο. Η διαδικασία αυτή να καλλιεργούμε κάκτους με σπόρο έχει τα καλά της, έχει και τα άσχημά της. Για όσους συλλέγουν κάκτους και έχουν μια μεγάλη συλλογή και θέλουν καινούργια είδη, σπάνια είδη, δύσκολα είδη, το να καλλιεργήσουν από σπόρο τους λύνει τα χέρια πραγματικά, γιατί μπορούν να εισάγουν εύκολα σπόρους, να παραγγείλουν από το εξωτερικό είδη που δεν τα βρίσκουν στην Ελλάδα και σε τιμές φυσικά που καμία σχέση με το ενήλικο φυτό. Αν πάρουν ένα ενήλικο φυτό, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να τους βγει 20, 30, 40 ευρώ. Αν το ξεκινήσουν από σπόρο, θα τους βγει 2,5, 3, 4 ευρώ ένα φακελάκι με σπόρους. Φαντάζεστε ποιο είναι το πρόβλημα εδώ. Από σπόρος ο κάκτος μέχρι να γίνει ενήλικος μπορεί να περάσουν 2, 3, 5, 10 χρόνια σε άλλα είδη. Αν έχουμε καμιά κοπία ΠΟΑ, αργεί λίγο. Αν έχουμε κανένα σντέκιουμ, αργεί πάρα πολύ. Οπότε θέλει τεράστια υπομονή και φυσικά χώρο στο θερμοκήπιό μας, στο μέρος που έχουμε τους κάκτους μας, που να μεγαλώνουν μικρά σπορόφυτα. Οπότε έχει τα υπέρ, έχει και τα κατά. Το υπέρ είναι ότι κάνουμε γρήγορα. Δεν κάνουμε γρήγορα. Κάνουμε μια μεγάλη συλλογή φτηνά, χωρίς πολλά λεφτά, αλλά δεν την κάνουμε γρήγορα. Αυτό είναι το κατά. Από την άλλη, οι πιο πολλοί που συλλέγουν κάκτους, που καλλιεργούν κάκτους, αγοράζουν φυτά, χρησιμοποιούν και σπορές, κάνουν και σπορές. Και τα δύο. Και οι δύο κόσμοι. Και το να αγοράσουμε κάποιο φυτό εμπλουτίζει τη συλλογή μας, και το να κάνουμε σπορές σε κάποια φυτά που δεν μπορούμε να βρούμε να αγοράσουμε, ας πούμε, σαν φυτά, σαν ενήλικα, ή σε κάποια φυτά που είναι πολύ ακριβά, ή σε κάποια φυτά που έχουν δυσκολία στο να τα φέρουμε απ' έξω από το εξωτερικό, παίρνουμε το σπόρο και μπορούμε να έχουμε στη συλλογή μας και αυτά τα φυτά μετά από μερικά χρόνια. Ένα tip. Αν κάποιος για πρώτη φορά σκοπεύει να βάλει σπόρους κάκτων, μην ξεκινήσει να παραγγέλνει σε site του εξωτερικού ακριβώς σπόρους και σπάνιους. Πολλά μπορεί να πάνε στραβά την πρώτη φορά. Καλό είναι να πάρει ένα mix κάκτων, να το βάλει, να δει τι θα πάει καλά, τι θα πάει στραβά, να εντοπίσει που έχει κάνει λάθος, και αφού μαζέψει κάποια εμπειρία από την πρώτη του σπορά, να ξεκινήσει την επόμενη φορά να αγοράζει σιγά σιγά σπόρους από κάκτους που θέλει να αποκτήσει στη συλλογή του. Δεν λέω ότι απαραίτητα η πρώτη φορά που θα σπείρουμε κάκτους θα είναι καταστροφή. Μπορεί να πάει πολύ επιτυχημένα. Η πρώτη φορά που έσπηρα κάκτους πήγε πολύ καλύτερα από τη δεύτερη φορά που έβαλα κάκτους. Τη δεύτερη φορά δεν πήρα τίποτα. Την πρώτη φορά είχα πολύ καλή βλαστικότητα και ζήσανε τα πιο πολλά φυτά μου είναι από την πρώτη μου σπορά αυτή τη στιγμή. 10 χρόνια μετά. Απλά είναι το λογικό που κάνουμε, γιατί η απειρία φέρνει λάθη, τα οποία λάθη τα πληρώνουμε ακριβά αν έχουμε πάρει 20-30 διαφορετικά είδη κάκτων σε σπόρους, έχουμε δώσει 70-80 ευρώ σε κάποιο φυτόριο του εξωτερικού για να φέρουμε τους σπόρους μας. Ενώ παίρνουμε 2-3-4 σακουλάκια με 5-6 ευρώ, αποκτάμε γνώσεις, αποκτάμε εμπειρία, βλέπουμε τι πήγε καλά, τι πήγε λάθος, και μετά σιγά σιγά κάνουμε παραγγελίες, μαζεύουμε σπόρους από τους δικούς μας κάκτους, τους φυτεύουμε
και προχωράμε στο χόμπι μας. Αυτά. Ελπίζω να σας διαφώτισα λίγο με αυτό το βίντεο. Ελπίζω πολλοί να αρχίσουν να δοκιμάζουν σπορές. Είναι μια διαδικασία που πραγματικά αξίζει τον κόπο. Όσοι αγαπούν τα φυτά, το να ζήσουν ένα φυτό από το σπόρο μέχρι που θα γίνει ενήλικο είναι κάτι το φοβερό. Δοκιμάστε το. Δεν θα χάσετε. Το πολύ θα μαζέψετε εμπειρίες, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα μαζέψετε και πολλούς κάκτους που αλλιώς θα δυσκολευόσασταν πολύ να τους μαζέψετε. Όποιος θέλει σπόρους από αστρόφυτα μου περισσεύουνε, να ξέρετε. Δεν μπορώ να τους φυτέψω όλους πλέον. Γεια σας, να είστε καλά και καλές σπορές.